Υπάρχει μια παράξενη ώρα μέσα στον Αύγουστο, όπου η Αθήνα μοιάζει ξένη, αλλά ταυτόχρονα μοιάζει και οικία. Σαν μια παλιά φωτογραφία που κάποιος άφησε για λίγο στο φως. Τα ίδια κτίρια, οι ίδιοι δρόμοι, οι ίδιες γωνίες. Μόνο που κάτι λείπει. Ο θόρυβος, η βιασύνη, η συνεχής κίνηση που για μήνες μοιάζει να χαρακτηρίζει αυτή την πόλη. Τον Αύγουστο η Αθήνα αλλάζει ρυθμό. Όχι επειδή γίνεται μια άλλη πόλη, αλλά επειδή για λίγο σταματά να κρύβεται πίσω από το θόρυβό της. Οι δρόμοι ανοίγουν, οι πλατείες αδειάζουν, τα φώτα συνεχίζουν να ανάβουν στα ίδια σημεία, ακόμη και όταν υπάρχουν λιγότεροι άνθρωποι για να τα δουν. Και κάπου ανάμεσα στο ζεστό φως του απογεύματος, στις σκιές των πολυκατοικιών και στους ήχους που έμειναν πίσω, γεννιέται ένα παράξενο συναίσθημα. Δεν ξέρεις αν η Αθήνα τον Αύγουστο είναι ρομαντικά μελαγχολική ή μήπως είναι μελαγχολικά ρομαντική. Ίσως τελικά η διαφορά να βρίσκεται στον τρόπο που επιλέγεις να την κοιτάξεις. Αν την κοιτάξεις μέσα από τον ρομαντισμό, βλέπεις μια πόλη που αναπνέει. Βλέπεις ένα παλιό μπαλκόνι με μια ξεχασμένη γλάστρα. Ένα παράθυρο μισάνοιχτο. Μια καρέκλα σε μια ταράτσα που περιμένει κάποιον να επιστρέψει. Βλέπεις το φως του ήλιου να κουμπά τους τοίχους διαφορετικά. Σαν η πόλη να σου ζητά για λίγο να την παρατηρήσεις. Όχι να την προσπεράσεις. Αλλά αν την κοιτάξεις μέσα από τη μελαγχολία, τότε βλέπεις κάτι άλλο. Βλέπεις τα κλειστά καταστήματα, τα άδεια τραπέζια, τις γειτονιές που μοιάζουν σαν να κρατούν μια ανάσα μέχρι να επιστρέψει ο κόσμος. Βλέπεις την απουσία. Και ίσως η απουσία να είναι αυτή που κάνει κάποια πράγματα πιο έντονα. Γιατί υπάρχουν στιγμές που καταλαβαίνουμε την αξία μιας παρουσίας μόνο όταν αυτή απομακρυνθεί. Ίσως αυτό να είναι που μας συγκινεί στις άδειες πόλεις. Όχι το ότι είναι άδειες, αλλά το ότι μέσα στη σιωπή τους αφήνουν χώρο. Χώρο για σκέψη, χώρο για μνήμη, χώρο για πράγματα που μέσα στον καθημερινό θόρυβο μένουν κρυμμένα. Γιατί και εμείς έχουμε τις δικές μας Αθήνες του Αυγούστου. Περιόδους που όλα γύρω μας χαμηλώνουν. Που απομακρυνόμαστε λίγο από την ταχύτητα της καθημερινότητας. Και τότε ίσως ακούμε καλύτερα πράγματα που υπήρχαν πάντα μέσα μας. Απλώς δεν είχαμε τον χρόνο να τα προσέξουμε. Η Αθήνα του Αυγούστου δεν είναι μια πόλη που κοιμάται. Είναι μια πόλη που ψιθυρίζει. Μια πόλη που όταν οι περισσότεροι ήχοι απομακρύνονται, αφήνει να ακουστούν οι μικρότεροι. Το βήμα ενός ανθρώπου στο πεζοδρόμιο, ο αέρας ανάμεσα στα κτίρια, ο ήχος μιας μακρινής θάλασσας, μια ανάμνηση που επιστρέφει χωρίς να την καλέσεις. Ίσως τελικά η Αθήνα να μην είναι ούτε ρομαντικά μελαγχολική, ούτε μελαγχολικά ρομαντική. Ίσως είναι απλώς ανθρώπινη, γιατί κουβαλάει τις ίδιες αντιθέσεις που κουβαλάμε κι εμείς. Θόρυβο και σιωπή, παρουσίες και απουσίες, κίνηση και κινησία, τα παλιά και τα καινούρια, το φως και τη σκιά, και ίσως αυτός να είναι ο λόγος που ακόμη και όταν την αφήνουμε πίσω, κάτι από αυτή μένει μαζί μας. Γιατί κάποιες φορές, για να γνωρίσεις πραγματικά έναν τόπο, πρέπει πρώτα να τον δεις όταν σχεδόν όλοι έχουν φύγει. Αυτό ήταν ακόμη ένα δοκίμιο από τη σειρά σημειώσεις διαδρομών. Μια μικρή διαδρομή σε μια Αθήνα του Αυγούστου.
Μια πόλη πιο ήσυχη, πιο αργή, ίσως λίγο πιο κοντά σε αυτό που πραγματικά είναι. Είμαι ο Δανίλη Μανολίδης και σας ευχαριστώ που με συνοδεύσατε σε ακόμη μία διαδρομή. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο μπορείτε να κάνετε εγγραφή σε αυτό το podcast ώστε να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για τα νέα επεισόδια τη στιγμή που αυτά δημοσιεύονται. Εις το επανειδήν.